Τα είπε όλα. Τώρα, τι γίνεται. Ο Γκαρσία θα στεναχωρέσει ή τον πρόεδρο ή τους οργανωμένους. Και λέω γιατί. Του κάνει μια πρόταση ο Σαββίδης, θα πάρεις όλα τα λεφτά για 2 χρόνια που ήταν να πάρεις. Καλά λεφτά είναι. 2,40 το χρόνο. 2 χρόνια συμβόλαιο. Δεν είναι λίγα. Και κανένας εργοδότης στον κόσμο δεν θα του κάνει αυτή την πρόταση. Mm-hmm. Ένα αυτό. Είτε δικαστήρια να πάμε και πάρτα. Θα κάνουμε το ΠΑΟΚ Β' Εθνική του χρόνου ακούγεται. Ναι. Θα κάνουμε την ομάδα στη Β' Εθνική να την πάρεις εσύ. Και όταν είσαι έτοιμος, θα πούμε στην Τούπα, θα είσαι εσύ ο προπονητής ή προτείνε μου να αναλάβεις να είσαι υπεύθυνος όλων των ακαδημιών και της δεύτερης ομάδος και τι λεφτά θέλεις. Του κάνει λοιπόν μια πρόταση για να μην βγει να πει αυτά που θέλουν να πούν οι οργανωμένοι. Εγώ μίλησα το πρωί με τους οργανωμένους. Πρωί-πρωί κιόλας. Χαράματα. Μου λένε, αν δεν μιλήσει ο Γκαρσία, θα είναι κότα. Δηλαδή, εμείς περιμένουμε τη συμφωνία που κάναμε να βγει για να τα πει. Ο άλλος όμως, της εταιρείας, ο μεγάλος, του λέει, να δεις, να αρχίσει τις ιστορίες. Έχει μια συνέντευξη την Τρίτη που μας έρχεται, 5 μέρες μετά, σε ένα διαδικτυακό κανάλι οπαδών του ΠΑΟΚ στο Κιλκής. Ψάξε το αυγό και κούρωστο. Δηλαδή, στο Κιλκής άμα πας, μπορεί να χάθεις να τρομοκρατήθεις, σαν τη Θήβα μια πόλη, ασχήμια μεγάλη. Εδώ ξεταχεί. Θα πάει στο Κιλκής να δώσει μια συνέντευξη σε κάτι οργανωμένους οι οποίοι κάνουν στο ίντερνετ εκπομπή. Δηλαδή, αλλά δεν θα πει τίποτα. Mm-hmm. Δηλαδή, οι άλλοι περιμένουν, πες τα. Τι έγινε εκεί, ποιος έφαγε, τι είναι αυτό, ποιοι τρώνε τα λεφτά, τις μεταγράφες, πες τα. Ο άλλος λέει, πάρτα. Πάρτα και μην μιλάς στους δεύτερους κάτω. Να είσαι ικανοποιημένος, αν θες να φύγεις, φύγε, τράβα Β' Ισπανίας και τα λοιπά, ανοιχτή η πόρτα. Αν θες μείνε, Β' ομάδα του ΠΑΟΚ, στη Β' Εθνική, 180 χιλιάρικα έπαιρνες, του λέει, στην Β' ομάδα τότε και τα λοιπά, παίρνεις 150, 160, πόσα του είπε ένα καλό ποσό, όχι όπως τα 250 και μένεις. Τώρα τι θα κάνει ο Γκαρσία, δεν το ξέρουμε γιατί είναι οι ώρες πρόσφατες. Ναι. Μόνο μπορούμε να πιθανολογήσουμε. Ναι. Ο Γκαρσία, επειδή είναι επαναστάτης της γροθιάς, σαν και εμένα, και στη δυσκολία, εντάξει, εγώ δεν λέω ότι είμαι κότα σαν τον Γκαρσία στις δύσκολες αποφάσεις, λέω όπως εγώ θα έβγα. Θα φεύγα και ανοίξω τους ορίζοντές μου και αυτός πιστεύω θα μείνει. Αν μείνει, δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Αν φύγει, θα πρέπει να μιλήσει. Κάποιος θα δυσαρεστηθεί. Ή θα δυσαρεστηθεί ο πρόεδρος, ή θα δυσαρεστηθούν οι οπαδοί. Σε ένα γκάλο ψηλό που έκανα στο μεσημέρι, γιατί ήταν πολύ εκρηκτική και η πρωινή και η μεσημερινή εκπομπή, αυτό που πιστεύει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι δεν θα ικανοποιηθούν για άλλη μια φορά οι οπαδοί, όπως δεν ικανοποιήθηκαν με αυτά που είπε ο Ήβιτς και δεν είπε, αυτά που είπε ο Λουτσέσκου και δεν είπε, αυτά που είπε ο Άγγελος Αναστασιάδης και δεν είπε. Με άλλα λόγια τα λεφτά, όπως έλεγε ο Αλέφαντος, φεύγω από τον Όφη. Ο Βαρδινογιάννης μου δίνει 100 χιλιάρικα, του λέω δώσε 250, αν μην μιλήσω. Λέει δεν στα δίνω. Σιγά ρε κουβαρντά, του λέει ο Αλέφαντος. Και μίλησε στο Έθνος για τη σχέση του κυρίου Βαρδινογιάννη με την ομάδα του Όφη το 1981. Έτσι βλέπω εγώ τα πράγματα σε μια εκπομπή η οποία το βράδυ της Κυριακής τη λέω Μαρμίτα. Θα πέσε μαρμίτα, θα θεωρήσω μεγάλη έκπληξη αν βγει ο Γκαρσία με τα λεφτά που πήρε τώρα, την αποζημίωση και όλα αυτά και την πρόταση που το έκανε ο μεγάλος. Ποια είναι η αποζημίωση, είπες, Κωστά? Αυτός παίρνει 2,40 το χρόνο. Έχει ναι. 2 χρόνια συμβόλαιο. Ναι. Θα τα πάρει όλα. Θα τα πάρει όλα. Είναι και στην ομάδα, αφού τα πάρεις αυτά, να πάρεις και του χρόνου κι άλλα. Εγώ, αν είχα δυνάμεις να πάω στην Οσασούνα και να την βγάλω κατηγορία, θα πήγαινα στην Οσασούνα. Yeah. Αν δεν είχα δυνάμεις και έλεγα, όχι τώρα τι να κάνουμε τώρα, ας τα πάρουμε και οι οργανωμένοι, το πολύ να μας, αντί να μας έχουν τη φωτογραφία στο σαλόνι, θα την πάνε στο living room. Στην αποθήκη. Εντάξει, πάντως είναι πολλά τα λεφτά για αποζημίωση και πολλά τα λεφτά που παίρνει και ο Λουτσέσκου. Εδώ ήθελα να το κουβεντιάσουμε και χθες. Το κουβεντιάσαμε και στο ραδιόφωνο. Στην πρόσφατη μάζοξη που είχε
ο Δημήτρης Μελισσανίδης με τους ρεπόρτερ της ΑΕΚ, με κάποιους από τους ρεπόρτερ της ΑΕΚ. Με τους αυτούς που τους αγαπούσε, τους άλλους δεν τους φώναξε. Εντάξει, ξεκάθαρα δήλωσε φαν του Λουτσέσκου και είπε ότι και το συμβόλαιό του είναι στο 1.300. 1.300. Αφήνοντας να εννοηθεί ότι μπορούσε να το καλύψει, αλλά πρόσθεσε ότι η επιλογή του δεν είναι το ελληνικό πρωτάθλημα. Μετά από 2 εβδομάδες βλέπουμε το Λουτσέσκου να υπογράφει, να επιστρέφει στον ΠΑΟΚ με ένα 800, με 500 χιλιάρικα παραπάνω και προφανώς το ελληνικό πρωτάθλημα. Και αναρωτιέμαι τώρα τι έχει γίνει, γιατί μας λες ότι η κουβέντα με ανθρώπους του ΠΑΟΚ και τον Λουτσέσκου δεν έγινε χθες και προχθές, έχει γίνει προδημήνου. Έτσι. Κοίταξε, μίλησε ο Μελισσανίδης. Το έχω μάθει. Από ανθρώπους του Λουτσέσκου, Έλληνες. Ναι. Απλά αυτό που μου είπαν, τώρα θα βάλω φωτιά το ρεπορτάζ της Άγγλια, μου είπαν, δεν από τίποτα κακό, ότι δεν πίστηκε ο Λουτσέσκου ότι τις μεταγραφές που θα κάνει ο Σαββίδης θα τις κάνει ο κύριος Μελισσανίδης. Δηλαδή δεν πίστηκε ότι θα πάει να χτυπήσει τον Μαρινάκη. Ναι, αλλά η ερώτηση μου είναι εξής. Ο πιθανολογής ή ξέρεις ότι όταν πήγε να μιλήσει ο Λουτσέσκου με τον Μελισσανίδη είχε ενεργή την πρόταση από τον ΠΑΟΚ. Πρέπει να είχε βρει. Απλά δεν μπορεί να μας καλέσει κάποιος. Ναι, εντάξει. Ναι. Σωστό. Ενθέτω, να συμφωνάξει όλος να μιλήσει τόσα χρόνια παράγοντας είναι ντροπή. Αν πεις δεν σε μιλάω. Ναι, εννοείται. Αλλά ο Ρουμάνος είναι επάγγελμα. Δεν του πει την αλήθεια. Εμείς την είπαμε την αλήθεια 2,5 μήνες πριν, 2 μήνες και κάτι. Χλεβαστήκαμε. Ευτυχώς έγινε αυτό που έγινε, γιατί θα μπορούσε να χαλάσει κιόλας. Να πει ο αυτός, τι χαλάμε τώρα αυτό. Αναρωτιέμαι αν και μετά αυτή την εξέλιξη παραμένει φαν του Λουτσέσκου ο Δημήτρης Μελισσανίδης πάντως. Δεν νομίζω, γιατί του είπε ψέματα. Ο Μελισσανίδης και άνθρωποι σαν τον Μελισσανίδη αυτοδημιούργητοι και τέτοιοι. Αν τους μιλήσεις αντρίκια, θα σε φερθούν αντρίκια. Δηλαδή λέει, ο Μελισσανίδης άγνωσε. Αν του φερθείς τον Μελισσανίδη και του οσδήποτε τύπου άντρα, σαν τον Μελισσανίδη Μάκη Ψωμιάδη, Μπέου κτλ. Τους σκληρούς δηλαδή. Αν του φερθείς αντρίκια και τίμια, δεν θα σε πειράξει ποτέ. Μπορώ να σου πω κιόλας ότι θα σε ευεργετήσει κιόλας εμένα. Δηλαδή μου λέγανε, μα πώς κάνεις κριτική τον Μελισσανίδη, μη σε δίνουνε. Λέω, εμένα θα σου πω κάτι. Έχω μάθει ότι με εκτιμάει απεριόριστο όπως τον εκτιμώ πολύ και εγώ γιατί είναι αυτοδημιούργητος άνθρωπος. Στην μπάλα επάνω θα του κάνω κριτική. Τι κάνει με τα καράβια του, η οικογένειά του, άνθρωπος, όποιος και αν είναι. Που κινείται τα παιδιά, γιατί δεν τον πειράξω. Εμένα η δουλειά μου είναι πάνω στην μπάλα. Ούτε να το κάνω αλητία, δηλαδή τι. Να του φέρω παίκτη και να πάρω προμήθεια, δεν το κάνω ποτέ, δεν το έχω κάνει ποτέ. Άρα λοιπόν, όταν λοιπόν μιλάτε αντρίκια με τους παράγοντες, και ο Σαββίδης, ξέρεις το κομπί του Σαββίδη. Δεν έχει στείλει ούτε ένα γορίλα να με πειράξει. Και του κάνω κριτική, χοντρή κριτική. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι δεν θα είναι φάτο. Ναι. Το πει ψέματα. Λοιπόν. Ωραία, ωραία. Θέλω να πω, περιμένουμε τώρα και τις μεταγραφές. Η αποφάση του Γκαρσία τι θα κάνει. Και... αν θα μιλήσει να βγάλει τους παράγοντες τους κακούς που ψηρίζουν το Σαββίδη. Αν δεν το πει θα έχει πρόβλημα οι οργανωμένοι θα μου καλά. Μη σε βάλαμε μπροστά και εσύ μας πουλάς τον Άγγελο. Άγγελος έγινες. Άμα μείνει, δεν μπορεί να μιλήσει από το πράγμα του. Ναι. Αν φύγει και δεν μιλήσει, θα είναι 3 χειρότερα τα πράγματα. Δεν νομίζω όμως ότι δεν θα μείνει, γιατί η οικογένεια το στηρίζει, ο κόσμος τον αγαπάει, θα βρει μια άκρη να τρουπώσει πολύ. Εντάξει, αλλά αναρωτιέμαι έχοντας πάρει ένα κύπελο με τον ΠΑΟΚ ως πρώτος προπονητής, αν επιστρέψει στην δεύτερη ομάδα, ποια θα είναι η προοπτική του και η εξέλιξή του μένοντας στην ασφάλεια του οργανισμού του ΠΑΟΚ, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή, εγώ το βλέπω σαν να αυτοεγκλωβίζεται. Θα μου πεις, μπορεί να υπάρχει όραμα, να υπάρχει επένδυση για το project των Ακαδημιών, να βγει κι άλλος Τζόλης κλπ. Εντάξει, εκεί πάω πάσο. Μπορεί να πει το εξής. Αλλά δεν είναι προπονητής καριέρας. Όχι, αυτός τι μπορεί αυτό να πει. Αυτό το προφίλ, έτσι, δεν είναι πρόβλημα. Αυτός τι μπορεί να πει. Θα έρθει ο Λουτσέσκου. Θα πάρει παίκτες ο ΠΑΟ. Ο Μπουκ από 8 τον ΠΑΟ τον πήγε 5 και από 1-25 τον Ολυμπιακό τον πήγε 1,5. Το πιο πιθανό είναι το απλή τον λόγο να πάρει πάλι ο Ολυμπιακό στο πρωτάθλημα αντί 30 πόντα του πάρει με 10. Μπορεί να γίνει κάποια φασαρία πάλι. Μπορεί να τσακωθεί πάλι με τον Γιώργο. Εκεί θα είμαι εγώ.
θα πάρω και το δίπλωμα που μου λείπει. Ναι. Ωραία. Θα παίρνω τα λεφτά και θα περιμένω 44 χρονών στα 45-46. Πάλι μπαμ, θα τυχωθώ. Αν τυχωθώ μια και πάω ψιλοκαλά όπως πήγα τώρα, καθιερώνουμε πάλι στον πάγο του πολιτή. Και για να γίνω και λίγο Ραπτόπουλος. Έτσι, εάν δεχτεί να ηγηθεί των Ακαδημιών του ΠΑΟΚ και να είναι στη δεύτερη ομάδα, έτσι, θα είναι σαν να κάνει τη λάτζα του Λουτσέσκου. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Θα αναγκαστεί να συνεργαστεί με ανθρώπους που οι οργανωμένοι του είπαν μπες μπροστά να τους φας. Ναι. Θα πάει να γίνει συνεργάτη σε αυτών των ανθρώπων. Ναι. Πουλιοτόπουλοι, εκτός εάν αρνηθεί, που είναι ο δύσκολος δρόμος, με πρίκα βέβαια καλή. Με πρίκα τα λεφτά. Με πρίκα καλή. Έτσι φύγει και κάνει πράξη αυτό που είχε πει μετά τον Αστέρα, ότι εγώ θα φύγω αλλά θα πάρω κι άλλους μαζί μου. Ναι, δεν θα πάρει κι άλλους μαζί του. Το Σνάουτσερ θα πάρει μαζί του. Όχι, δεν θα πάρει άλλους μαζί του για τη νέα του δουλειά. Ότι θα πάρει κι άλλους. Ναι, στην ανεργία. Ναι. Στην λοιπόν, ανεργία. Τέλος πάντων. Εντάξει. Την αυλή οι Ρώσοι μπορεί να κάνουν. Ας πούμε οι συνεργάτες τους λάθη, αλλά έχουν μια φιλοσοφία του ότι τι να το να πάρω, αφού το ξέρω είναι η οικογένειά μου, και άλλο να πάρω, ας πούμε, δύσκολα φεύγει η αυλή. Πρέπει να το κάνεις μεγάλο κακό. Έχουν αυτό το ότι είναι δικός μου άνθρωπος, ναι, είναι η οικογένεια. Ναι, ναι. Από αυτό δεν μπορεί να ξεφύγει. Και επειδή είναι η οικογένεια του Γκαρσία, πιθανόν να νιώθει ασφαλής εκεί πέρα. Και επίσης να πω και να τελειώσω με τον Γκαρσία ότι αν αύριο το πει ο Σασούλα, έλανα στην ομάδα. Αυτός δεν έχει τι. Προπονητή τερματοφυλάκων έχει, ξέρω εγώ, τον βοηθό, τον μάγειρα, τον φτωπόχιο Λουτσέσκου. Τακτική μπροστά κάνει αυτός, τακτική πίσω κάνει αυτός, στήμενες φάσεις κάνει αυτός, δεν έχει. Αν πάει στην Σασούλα, λένε, χωρίς τι, και του πούνε, ξέρεις, έχει τον Ραπτόπουλο βοηθό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει με τον Ραπτόπουλο βοηθό, γιατί φοβάται ότι ο Ραπτόπουλος θα τον φάει. Ναι. Όχι άδικα. Αλλά άμα ήταν έτσι, θα καθόμασταν στο σπίτι ή στη σπηλιά και δεν θα συνεργαζόμασταν με κανέναν. Ρουφιάνος ο ένας, θα με φάει ο άλλος, θα με κατηγορήσει ο άλλος. Σε μια εταιρεία αυτά γίνονται. Ο ένας ρουφιανεύει, ο άλλος κάνει, αλλά πρέπει να επιβιώσουμε όλοι και η εταιρεία μαζί. Μόνο σε αυτές τις δύσκολες συμπεριφορές. Κανένας δεν είναι. Οι σχέσεις είναι δύσκολες. Έτσι. Λοιπόν, περισσότερα μαθήματα ζωής την Παρασκευή, εκτός από ποδοσφαιρικά μαθήματα από τον κύριο Ραπτόπουλο.